Πολύ συγκινητικό να γνωρίζεις τόσους ανθρώπους οι οποίοι έχουν γεννηθεί εδώ πέρα, δεν έχουν ενδεχομένως καν επισκεφτεί την Ελλάδα, αλλά δείχνουν τόσο μεγάλη αγάπη για την Ελλάδα. Και μιλώντας για αγάπη, δείτε εδώ πέρα έναν άνθρωπο παιδιά, καλώς ήρθατε, που αγαπάει παιδιά, τόσο πολύ την Ελλάδα. Καλώς σας Σας αγαπώ. βρήκαμε. Σας στέλνω την αγάπη μου. Ευκλήδη. Φιλική αγάπη, φιλική αγάπη ελληνική. Να είστε πάντα καλά. Ο Ευκλήδης πάντα μας περιμένει με μια ελληνική σημαία, οπότε φτάνουμε στο Σαν Πάολο, είναι εδώ και περιμένει. Και κοιτούσαμε προηγουμένως εδώ πέρα και βλέπουμε τον Ευκλήδη με τη σημαία. Και λέμε, κοίτα να δεις. Ευκλήδη, πες μας λοιπόν εδώ στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν στην Ελλάδα, πόσο πολύ αγαπάς την Ελλάδα. Παιδιά, είμαστε Έλληνες. Το τι μας ενώνει είναι η ψυχή, η ελληνική ψυχή, η αθάνατη ελληνική ψυχή που έχουμε στην καρδιά μας. Όσο περισσότερο Έλληνας γίνεσαι και όσο περισσότερο τον ελληνισμό τον ζεις μέσα στην ψυχή σου, στην καρδιά σου, τόσο πιο άνθρωπος γίνεσαι. Πόσα χρόνια είσαι εδώ πέρα, Η ανθρωποσύνη Ευκλήδη? είναι αυτή. Πόσα χρόνια Πολλά χρόνια βρίσκεσαι? στη Βραζιλία, παιδιά. Ήρθα στη Βραζιλία 17,5 ετών. Εντάξει. Είμαι τώρα αρκετά χρόνια. Θα σας πω την ηλικία μου, εντάξει, 63 είμαι. Θα κάνω 64, 18 Αυγούστου. Τι σου λείπει από την Ελλάδα? Μου λείπουν τα πάντα. Μου λείπει η ελληνική φύση, το ελληνικό πνεύμα, η ελληνική θρησκεία, τα ελληνικά ύφη και έθιμα, η ελληνική αγάπη, το ελληνικό φιλότσιμο που είναι μια λέξη που μόνο υπάρχει στην Ελλάδα. Να αγαπάς, να θυμάσαι τον φίλο σου. Το ελληνικό πνεύμα, το ελληνικό φαγητό, ο ελληνικός ήλιος, η ελληνική αφοσίωση των ανθρώπων μεταξύ της, η φιλία πραγματική, η κοινωνία της Ελλάδας. Ένα σωρό πράγματα που δεν θα βρεις σε άλλο μέρος εύκολα. Κλείδι, αυτό που μας αρέσει πολύ σε σένα είναι ότι ακόμη μετά από τόσα χρόνια, τόσες δεκαετίες, μιλάς τόσο όμορφα για την Ελλάδα και για τον ελληνισμό, ενώ υπάρχουν πολλοί άνθρωποι σήμερα που λένε ότι αυτά έχουν χαθεί πλέον στην Ελλάδα. Ευκλήδη, αν μπορούσε να αλλάξει κάτι στην Ελλάδα σήμερα, τι θα ήταν αυτό? Εγώ θα ήθελα οι άνθρωποι να αγαπηθούν περισσότερο. Οι άνθρωποι αυτά τις διχόλες που υπάρχει και ο εγωισμός που υπάρχει μεταξύ των ανθρώπων, που είναι συναγωνισμός, ο ένας να θέλει να είναι πιο έξω από τον άλλο, καλύτερο από τον άλλο, αυτά, να τα ρίξουν αυτά τα τείχη. Η κατσίκα του γείτονα που λέμε. Ναι, να τα ρίξουν αυτά τα τείχη και να είναι πιο αυθεντικοί, να είναι πιο απλοί, οι άνθρωποι να είναι πιο αυθεντικοί, πιο ειλικρινείς, πιο απλοί. Να δίνουν αξία στα απλά, στα αισθήματα. Πιστεύεις ότι παλιά ήταν έτσι οι άνθρωποι? Εγώ πιστεύω ότι οι παλιοί άνθρωποι υπάρχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη. Οι γειτονιές, οι γείτονες, οι σχέσεις, οι ανθρώπινες σχέσεις ήταν πιο αυθεντικές, ήταν πιο ολοκληρωμένες. Στην Πάτρα. Στην Πάτρα μεγάλωσα. Στην Πάτρα ήμουν πρόσκοπος, στην Πάτρα 10 χρόνια αυτοπρόσκοπος. Στο Λύκειο, πήγα στο Λύκειο Αρένο, μετά αυτοπρόσκοπος και Θεσσαλονίκη έκανα τα εκπαιδευτήρια Δημητριάδη, Θεσσαλονίκη τότε. Εντάξει. Δηλαδή έχω ζήσει Πάτρα, έχω ζήσει Κατερίνη, γιατί ο πατέρας μου είναι από την Κατερίνη, νομός Πιερίας. Έχω ζήσει Πάτρα, η μητέρα μου από τη μεριά της μάλας μου είναι από την Κέρκυρα, του γένους Μιχαλά. Η μαμά Πατρινιά, έζησα στην Πάτρα, έζησα στην Κατερίνα, έζησα στην Πάτρα, Κατερίνη και Θεσσαλονίκη. Εντάξει, και Αθήνα έχω πάει μερικές φορές, έχω υπεράξει αδέλφια, αλλά έζησα τον ελληνισμό και ξέρω το τι μας κάνει να είμαστε Έλληνες. Είναι αυτό που υπάρχει μέσα μας. Και εγώ λέω, αυτός ο άνθρωπος, εδώ στη Βραζιλία υπάρχουν πολλοί φιλέλληνες. Και εγώ λέω στους Βραζιλιάνους εδώ πέρα, εσείς που είστε στη Βραζιλία, δεν είμαι Έλληνας, εγώ λέω. Κοιτάξτε, ο ελληνισμός δεν είναι που γεννήθηκες. Ο ελληνισμός είναι αυτό που είσαι μέσα σου, πολύ που αισθάνεσαι. Δηλαδή, εσύ, άμα αγαπάς τον ελληνισμό, αγαπάς τα ελληνικά στοιχεία, την ελληνική κουλτούρα, είσαι Έλληνας. Você é grego. Mas eu não sou, eu não nasci lá, εγώ δεν γεννήθηκα εκεί. Δεν έχω επώνυμο ελληνικό, ούτε έχω πάει στην Ελλάδα. Μα εσύ εκτιμάς και βάζεις μέσα σου τα ελληνικά στοιχεία, τα ανθρωπιστικά στοιχεία του Έλληνα. Λοιπόν, εσύ είσαι Έλληνας. Όπως και εμείς Βραζιλιάνοι. Όπως και εσείς Βραζιλιάνοι. Γιατί η Νίκη Προπαντός που αγαπάει πολύ τη Βραζιλία, από ό,τι βλέπω, από ό,τι σας βλέπω, εσείς εδώ πέρα θα πάρετε και εσείς ηθαγένεια βραζιλιάνικη, υπηκότητα βραζιλιάνικη, σύνομα. Ο ελληνισμός είναι τόσο ωραίος, είναι τόσο αυθεντικός. Ο Μέγας Αλέξανδρος που πήγε μέχρι τις Ινδίες από όλη τη Μεσόγειο κτλ. Και άφηνε τις απικίες, τις Αλεξανδρίες και άφηνε τους Έλληνες. Έλληνες, εσείς που παλέψετε τόσα χρόνια εδώ πέρα μαζί μου και σας άρεσε εδώ πέρα ο τόπος που θα χτίσουμε. Ποιος θέλει να μείνει εδώ πέρα και να παντρευτεί εδώ πέρα και να κάνει οικογένεια και γυναίκες και να μείνει εδώ σε αυτόν τον τόπο? Εγώ Αλέξανδρε, και εγώ Αλέξανδρε, που κουράστηκα να παλεύει. Και τους άφηνε και πέρα τους Έλληνες. Κατάλαβες. Και οι Έλληνες κάνανε τα ελληνικά στοιχεία, οικογένειες και παιδιά και περνάγαν τον ελληνισμό. Ναι. Ο μεγαλύτερος ελληνιστής στον κόσμο ολόκληρο που οι Έλληνες κάνουν αυτό μια ψηφοφορία για να δουν ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος. Εντάξει. Τα 18-33 κατάκτησε όλο τον κόσμο το γνωστό. Να μην ξεχνάμε βέβαια. Και ήταν μαθητής του Αριστοτέλη. Ακριβώς θα έλεγα. Μαθητής του Αριστοτέλη. Πρόλαβες. Ναι, σε βέβαια και ο Αριστοτέλης ήταν φυσικά μαθητής μεγάλων δασκάλων επίσης, για να μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για Σοκράτη, μιλάμε για Πλάτωνα, μιλάμε για Αριστοτέλη και μετά φτάνει ο Αλέξανδρος. Οπότε. Αυτό τι πάει να πει, παιδιά? Πάει να πει ότι ο ελληνισμός είναι αυτό που είναι μέσα σου. Δηλαδή,
Τι έκανε ο Μέγας Αλέξανδρος? Διέδωσε στον υπόλοιπο κόσμο τον ελληνισμό. Αυτό πρέπει εμείς τώρα. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Εμείς έχουμε Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, αυτός ο ελληνισμός στον κόσμο πρέπει να ενωθούμε εμείς, γιατί κάθε Έλληνας που υπάρχει παντού στη γη είναι ένα θεμέλιο, είναι μια ρίζα. Για αυτή η ρίζα να μεγαλώσει, να φυτέψει αυτή η ρίζα, να μεγαλώσει, να κάνει δέντρο, να κάνει φρούτα, να κάνει επέκταση. Ελιά είναι αυτό το δέντρο, Ευκλήδη? Ένα δέντρο είναι αυτό. Αυτό ήρθε από την Ελλάδα, η ελιά. Ωραία. Ήρθε από την Ελλάδα αυτό το δέντρο. Εδώ βρήκαμε ένα κομμάτι της Ελλάδας λοιπόν. Ένα και σε ευχαριστούμε κομμάτι που ήρθες να μας συναντήσεις σήμερα και μας είπες ότι νιώθεις για την Ελλάδα. Καταιγισμός αισθημάτων, καταιγισμός ελπίδας και καταιγισμός ενός πάθους το οποίο φαίνεται να ήταν για πολύ καιρό καταπιεσμένο και μας το έβγαλες τώρα που συνάντησες άλλο ένα στοιχείο ελληνικό εδώ πέρα. Στο Face είμαι Ευκλήδης Τίνγκας, στα πορτογαλικά, ελληνικά Ευκλήδης Τίνγκας. Ευκλήδης Τίνγκας. Μου αρέσει πολύ η αλληλογραφία, η αλληλεγγύη, μου αρέσει πολύ να μιλάω με ανθρώπους που έχουν το δικό μου τα χαρακτηριστικά και τα δικά μου τα αισθήματα. Και την αγάπη για την Ελλάδα. Και την αγάπη για την Ελλάδα. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό σε είναι. ευχαριστούμε. ευχαριστούμε. Εγώ πολύ, χαίρομαι Ευκλήδη. πάρα πολύ που σας βλέπω, παιδιά, και αυτό που κάνετε θα πω τώρα κάτι, να πληθώ να πω κάτι για εσάς. Σας γνώρισα πριν μερικά χρόνια, οπότε θα έχετε αρχίσει με τη δουλειά σας εκεί στο Presidente Grego, να έρθετε στη Βραζιλία. Το πρώτο όνομα του καναλιού. Το πρώτο όνομα του καναλιού, Presidente Grego κτλ. Και μιλήσαμε και κάναμε φιλία από τότε κτλ. Χρόνια τώρα περάσανε και ειδωθήκαμε τον περασμένο χρόνο στο σπίτι, μου πήγα πέρα στο σπίτι, ειδωθήκαμε, τα είπαμε κτλ. Και εγώ από τότε πάντα το έλεγα αυτό και το ξαναλέω, ότι εσείς κάνετε μια δουλειά καταπληκτική. Μια δουλειά, ας πούμε, είσαστε εσείς τώρα οι αντιπρόσωποι του ελληνισμού στον κόσμο, στην Ιφίλιο. Στα κράτη που πηγαίνετε, εγώ βλέπω ότι πηγαίνετε στις ελληνικές κοινότητες, δίνετε τα ελληνικά στοιχεία, μαθαίνετε, δείχνετε τον ελληνισμό στον κόσμο. Αυτό είναι κάτι καταπληκτικό που δεν το έχω δει κανένας ποτέ να το κάνει. Ευχαριστούμε πολύ, Ευκλήδη. Μας θυμάσαι, νομίζω υπάρχουν κι άλλοι όμως. Σίγουρα υπάρχουν κι άλλοι, υπάρχουν πολλοί, αλλά με τον τρόπο που το κάνετε εσείς ποτέ δεν το έχω δει. Ελπίζουμε να συνεχίσουν να δίνουν τον αγώνα που δίνουν οι άνθρωποι για να κρατήσουν αυτές τις ελληνικές κοινότητες ζωντανές, γιατί βλέπουμε ότι δυστυχώς δεν υπάρχει πολλή υποστήριξη και από το ελληνικό κράτος. Κάτι το οποίο φυσικά είναι θεμελιώδες και ακρογωνιαίος λίθος είναι και η οικονομική υποστήριξη για να μπορέσει να συνεχίσει το έργο της μια κοινότητα. Αλλά βλέπουμε ότι παλεύουν πολλοί άνθρωποι με την καρδιά τους και με νύχια και με δόντια να κρατήσουν ζωντανές τις ελληνικές κοινότητες και να στηρίξουν το έργο τους και άνθρωποι όπως εσύ με το πάθος τους, την αγάπη τους και το μεράκι τους, που όπως βλέπουμε υπενθυμίζουν στους Έλληνες που μας παρακολουθούν στην Ελλάδα και δεν γνωρίζουν τίποτα για αυτές τις κοινότητες, ότι μπορούν και αυτοί από μεριάς τους να δώσουν το παρόν και να κάνουν μια σύνδεση, να ακολουθήσουν την ελληνική κοινότητα του Σαν Πάολο και να κάνουν και ένα like αν μπορούν στα social media, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρουν πώς μπορούν να στηρίξουν. Ένα share, ένα like, ένα post και να ακολουθούμε καμιά φορά τα δρόμενα αυτών των κοινοτήτων είναι ήδη από μόνο του μια τεράστια βοήθεια για να μπορέσει αυτή η κοινότητα να συνεχίσει και να υπάρχει και να μεγαλουργήσει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ευκλήδη. Τα είπες όλα. Να είσαι καλά.